Εδώ βλέπουμε τη νέα θήκη της WAP 5 για tablet με ενσωματωμένα ηχεία. Είναι φτιαγμένη από σκληρό υλικό για μέγιστη προστασία απέναντι σε πτώσεις, σκόνη και γενικά οποιαδήποτε φθορά που μπορεί να πάθει το tablet. Συνδέεται στο tablet μας με καλώδιο 3,5 mm στην έξοδο των ακουστικών. Μπορούμε να δούμε εδώ ένα tablet που βρίσκεται πάνω στη θήκη. Αυτή τη στιγμή το tablet παίζει χωρίς τα ηχεία συνδεμένα. Και όταν τα συνδέσουμε, βλέπουμε τη διαφορά. Είναι ιδανική για παρακολούθηση βίντεο, ταινιών, ακρόαση μουσικής, όπως προκειμένη περίπτωση. Και πάλι εδώ βλέπουμε τη διαφορά. Η θήκη έχει ενσωματωμένη μπαταρία 900 mAh και φορτίζεται πολύ εύκολα με το καλωδιάκι mini USB που συνδέεται στον υπολογιστή μας.